Επισκεφθήκαμε το Esch-sur-Sûre, ένα μικρό χωριό στο Λουξεμβούργο και ανεβήκαμε στο παλιό μεσαιωνικό κάστρο. Χτισμένο τον 10ο αιώνα μετά Χριστόν, υπήρξε κάποτε κέντρο άμυνας και ζωής για τους κατοίκους της περιοχής. Όταν τελικά εγκαταλείφθηκε, έγινε καταφύγιο για τους φτωχούς του χωριού. Ακόμη και σήμερα, τα ερείπια του διατηρούν τη γοητεία του παρελθόντος. Πέτρινη τείχη, σιωπηλή πύργη και μια αίσθηση πως ο χρόνος εδώ κυλά αλλιώς. Είναι από τα μέρη που σε κάνουν να σταματήσεις και να ακούσεις τη σιωπή τους. Μέσα από το κανάλι μας θέλουμε να μοιραζόμαστε μαζί σας τέτοιες ξεχωριστές στιγμές.